Σου είπε ευθέως ψέματα. Τι είπες? Δεν άκουγα. Όποιος σου είπε ότι η εντιμότης είναι ένας τρόπος να πετύχει στη ζωή σου, είπε ψέματα. Αυτό διδάσκουμε, αυτό μαθαίνουμε. Αυτό διδάσκουμε γιατί είμαστε μαλάκες. Αυτό διδάσκουμε διότι η κοινωνία βασίζεται στους ηλιθίους εντύμους. Ένα είναι αυτό. Επειδή το διδάσκεις το πιστεύεις και όλα. Μην τρελαθούμε τώρα. Σε παρακαλώ. Έτσι έχω μεγαλώσει για τα παιδιά μου. Έτσι μεγάλωσε για τα παιδιά μου. Όχι, ο Νικόλαος βέβαια έχει τις δικές του απόψεις. Ακριβώς το δείχνει από μένα κάνει. Λοιπόν, η εντιμότης δεν είναι. Πρώτον, δεύτερον, εξαρτάται τι σημαίνει επιτυχία, έτσι. Είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση. Δηλαδή το ότι είναι μια επιτυχημένη δικηγόρος υπό την έννοια της ευρείας πελατείας σημαίνει ότι είναι επιτυχημένη ζωή της, επιτυχημένη ως άτομο. Εξαιρετικά λανθασμένη άποψη. Και άκρως επιδερμική. Ναι. Με εκπλήσεις. Εγώ. Ναι. Γιατί? Γιατί διαφορετική αντίληψη είχα. Τόσο. Δεν τα κατάφερες τίποτα, πέτυχα παντού. Τι? Έχω πετύχει σε κανένα τομέα. Έχει πάρει από κάτω. Να το θέσουμε διαφορετικά. Σε ποιο τομέα θεωρείς ότι έχεις αποτύχει? Σε όλους. Δηλαδή. Καταρχήν, σε προσωπικό επίπεδο. Γιατί? Ποιο είναι το πρόβλημα σου? Και εσύ το έχεις επιλέξει να σε μόνος σου. Δεν είναι αποτυχία. Όχι. Δεν το έχω επιλέξει έτσι. Το έχεις επιλέξει. Όχι. Το έχεις επιλέξει. Όχι, δεν επέλεξα. Συγγνώμη, το έχεις επιλέξει. Αυτές οι συνθήκες μου επιβλήθησαν. Δεν τις επέλεξα. Το έχεις επιλέξει. Δεν το επέλεξα. Το επέλεξες. Μου επιβλήθηκε. Κάνεις λάθος. Αν το είχα επιλέξει, δεν θα είχα πρόβλημα. Όχι. Έχω πρόβλημα γιατί μου δεν μας αρέσουν οι επιλογές μας πάντα. Όχι, δεν έχει επιβληθεί. Το έχεις επιλέξει. Ποιο επέλεξα? Το να είσαι μόνος σου. Δεν το επέλεξα από το ζωή μου. Τι ξέρεις? Βεβαίως και το επέλεξες. Μπορείς να γίνεις λίγο πιο συγκεκριμένος. Βεβαίως. Όταν έχεις την επιθυμία να έχεις περισσότερους του ενός συντρόφους, έστω και περιστασιακός, ουσιαστικά επιλέγεις να είσαι μόνος σου. Όχι, αγόρι μου. Ναι, γιατί εγώ ξέρω. Όχι βέβαια. Ξέρω εκατομμύρια γυναίκες γύρω μου που είναι παντρεμένες και έχουν 100 περιστασιακούς συντρόφους. Κάνεις λάθος. Μπορεί να μην το εκατομμύρια σίγουρα δεν ξέρεις. Χιλιάδες. Τις περισσότερες Ούτε φίλες. χιλιάδες ξέρεις. Ούτε χιλιάδες ξέρεις. Το 80% των φιλενάδων μου αυτό κάνουν. Ναι. Έχουνε πόσες περιστασιακές σχέσεις, όσες θέλεις εσύ? Ναι. Δεν νομίζω. Μη σου πω και περισσότερες. Δεν νομίζω. Μη σου πω και περισσότερες. Τουλάχιστον από όσα μου έχεις πει δεν είναι έτσι το πράγμα. Προχτές κατέρευσε ο μύθος και για την τελευταία που πίστευα ότι είναι μια χαρά στο γάμο της. Γιατί μου έλεγε ότι έχει υπέροχη, μοναδική σχέση σεξουαλική με τον Αλπάνη. Και όταν της ανέφερα δεν κάτι που υπάρχει μοναδική και ευχάριστη και υπέροχη σεξουαλική σχέση πέραν της 10ης επαναλήψεως. Τέλος πάντων αυτή την εβδομάδα... Κλείσαμε. Όλα τα υπόλοιπα είναι μπουρδες.
Ωραία, άρα το κάνουμε όλες. Εγώ έκανα πατάτα. Δηλαδή, Έμεινα μόνη μου. Και πίστεψε με, τώρα με βαραίνει πάρα πολύ σε αυτή την δύσκολη οικονομική συγκυρία που έπαιζε. πάμε παρακάτω, μπουρδες. Δεν είμαι καλά. Είσαι μία από το 50% των γυναικών στην ηλικία σου είναι μόνες τους. Τι είναι? Να μην πω παραπάνω. Ναι, εγώ θα μπορούσα να μην είμαι. Οι γυναίκες ηλικίες μου δεν διατηρούνται όλους Θα τόσο. μπορούσες να μην είσαι. Τι? Δεν θα μπορούσες να μην είσαι. Γιατί? Έχουν ερωτευτεί πάρα πολλοί άντρες. Δεν είμαι ένα μη Τι? ερωτεύσιμο πλάσμα. Πώς το θέτεις έτσι? Δεν είμαι ένα μη ερωτεύσιμο πλάσμα. Εξαιρετικός ερωτεύσιμο πλάσμα. Με είσαι. έχουν ερωτευτεί Εσύ δεν θέλεις. άντρες. Εσύ δεν θέλεις. Όσο καιρό σε ξέρω τουλάχιστον 20 προτάσεις γάμου. Δεν έχεις αποδεχθεί καμία. Ναι, γιατί περίμενα εσένα. Δεν νομίζω ότι είναι αυτό. Απολύτως. Εάν βάρει τόσο πολύ το θέμα της μοναξιάς, δεν είναι αυτό. Αυτό είναι. Έλα τώρα. Δεν μπορεί να είσαι τόσο ανόητος. Δεν είναι διόλου ανόητος. Δεν αντίθετα. Φυσικά και είναι αυτό. Γι' αυτό και είμαι και θυμωμένη με τον εαυτό μου. Ναι. Και γι' αυτό όταν σου είπα να παντρευτούμε δεν ήθελες. Δεν είπα εγώ ποτέ ότι δεν ήθελα. Όχι και... Μα με συγχωρείς, μην πας να μου αποδείξει ότι αυτή τη στιγμή είναι 3 το πρωί. Ωραία, εγώ δεν είπα ποτέ όχι στη συγκατοίκηση. Συμβίωση. Μάνα μου, μιλάμε για γάμο. Και σε συγκατοίκηση μόνο σου είσαι. Ούτε στο γάμο είχα πει όχι. Τώρα πλάκα μου κάνεις. Όχι, τις παραδείγματος. Πόσες φορές... Ρύθμιζα. Άλλο το ένα, Καλά, άλλο το εντάξει. άλλο. Άστο, εντάξει. Ό,τι πεις, έχεις δίκιο. Ναι, εντάξει. Έχω εντάξει. δίκιο πάλι. Άστο μωρέ, ναι, εντάξει. Έχεις δίκιο. Ό,τι πεις. Ναι. Ναι, μωρέ, εντάξει. Ναι. Όχι, δεν έμεινε μόνη η απόλυτη επιλογή. Stop. Ναι. Έμεινα γιατί έκανα κακούς υπολογισμούς. Θεωρούσα δεδομένα κάποια πράγματα. Δεν ήταν.